Αναστασία. Γεια σας, σήμερα θα ανοίξουμε ένα πακ από μένα. Τις φτιάχνουμε. Πάμε. Δείξτε και αναλυτικά και αναλυτικά. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Πάμε τον Αντώνη τώρα. Εγώ θα ανοίξω. Πρώτα φτιάξτε και μετά. Έχει κι άλλη. Κι άλλη! Ρε πόσες έχει. Ναι, φαίνονται παιδί μου. Ναι, έχει γίνει ένας μικρός χαμός. Χέλιο. Στρώστες. Στρώστε. Ακόμα μία έχει εδώ. Μπεντζεμά. Αυτή. Αυτό. Αυτή την μπλούζα. Και αυτό. Οκ, εντάξει.